Κατά τη διάρκεια του προηγούμενου βίντεο έγινε αναφορά στο θάνατο του Γκιούντερ Μέσνερ, αδερφό του θρύλου της ορειβασίας Ρέινχολτ. Σήμερα θα δοθούν αναλυτικότερες πληροφορίες για το τι ακριβώς συνέβη τις ημέρες που οδήγησαν σε αυτό το συμβάν, για το τι ακολούθησε και το πώς αποδόθηκε δικαιοσύνη 35 χρόνια μετά. Η ιστορία ξεκινάει το Μάιο του 1970. Ο Ρέινχολτ Μέσνερ παίρνει θέση στην αποστολή για τον Νάγκα Παρμπάτ με έναν απρόσμενο τρόπο, καθώς ένας άλλος ορειβάτης αποφάσισε να μην συμμετάσχει στην αποστολή. Λίγες μέρες αργότερα αποχωρεί κι άλλο μέλος της αποστολής. Έτσι ο Ρέινχολτ προτείνει το μικρό του αδερφό, που μπορεί να μην έχει τις δικές του ικανότητες, αλλά έχει αποδείξει κι αυτός την ορειβατική του αξία. Μετά από αρκετές εβδομάδες στο βουνό, οι ορειβάτες είχαν εγκληματιστεί και είχαν δημιουργήσει 5 υποκατασκηνώσεις. Το βράδυ της 26ης Ιουνίου περιμένουν ενημέρωση για τον καιρό από την κατασκήνωση βάσης. Στις 27 Ιουνίου και ώρα 2 π.Μ. ο Ρέινχολτ ξεκινάει μόνος του για την κορυφή. Ο αδερφός του μαζί με ένα ακόμα άτομο ξυπνούν και αρχίζουν να τοποθετούν σκοινιά ώστε η κατάβαση του να επιταχυνθεί. Ο Γκιούντερ αποφασίζει να μην αφήσει μόνο του τον αδερφό του και ξεκινάει για να τον φτάσει. Και όντως τα καταφέρνει, παρά τις δυσκολίες φτάνουν μαζί το απόγευμα στην κορυφή. Ο Γκιούντερ από την υπερπροσπάθεια είναι αρκετά εξαντλημένος. Ο Ρέινχολτ, κοιτάζοντας το ρολόι του, αντιλαμβάνεται ότι τους απομένει 1 ώρα μέχρι να νυχτώσει. Ύστερα από συζήτηση που είχαν μεταξύ τους, αποφάσισαν να μην επιστρέψουν από την ίδια διαδρομή, αλλά από την όψη Διαμίρ, καθώς από αυτήν θα μπορούσαν σε συντομότερο χρόνο να βγουν από τη ζώνη θανάτου. Το βράδυ της 27ης Ιουνίου το περνούν σε μπιβουάκ πάνω από τα 8.000 μέτρα. Την επόμενη μέρα ο Γκιούντερ έχει σημάδια παράλυσης. Ο Ρέινχολτ φωνάζει για βοήθεια και 3 ώρες αργότερα βλέπει 2 άτομα να προσεγγίζουν την κορυφή. Φτάνουν σε απόσταση 100 μέτρων και οι μεν ρωτούν αν είναι εντάξει και οι δε απαντούν είμαστε καλά. Μάλλον πρόκειται για μια παρεξήγηση που είχε τραγική κατάληξη. Οι 2 άνδρες πέρασαν και δεύτερη νύχτα σε μπιβουάκ. Χωρίς τροφή και νερό για πολλές ώρες, οι κινήσεις τους είναι ακόμα πιο αργές. Υπάρχει έντονη σωματική και πνευματική κόπωση. Χωρίς να γίνει άμεσα αντιληπτό από τον αδερφό του, ο Γκιούντερ εξαφανίζεται στο κάτω μέρος της όψης. Ο Ρέινχολτ επιστρέφει ασφαλής και καλείται να δώσει πολλές εξηγήσεις για το τι συνέβη. Στη συνέχεια ακολουθούν δεκάδες αγωγές και εκάστοτε επιθέσεις μεταξύ των μελών της αποστολής. Ο Χαντ Σάλερ και ο Μαξ Βον Κίνλερ ισχυρίστηκαν ότι η απόφαση να κατέβουν από την όψη Διαμίρ δεν αποτέλεσε σχέδιο ανάγκης, αλλά προαποφασισμένη επιλογή του Ρέινχολτ για να προσδώσει μεγαλύτερο κύρος στην ανάβαση. Επίσης, ορισμένα μέλη της αποστολής ανέφεραν πως ο Ρέινχολτ παράτησε τον αδερφό του στην κορυφή και συνέχισε μόνος του την κατάβαση. Η απάντησή του σε αυτές τις κατηγορίες ήταν η εξής. Εκείνες τις ώρες είχαμε 2 επιλογές. Ή να περιμένουμε το θάνατο ή να παλέψουμε για να μην μας βρει. Τον Ιούλιο του 2000, ο ορειβάτης Hans Peter Eisnl βρήκε ένα ανθρώπινο οστό στη βάση του τυχώματος Διαμίρ. Ωστόσο, λόγω της αποσύνθεσης του DNA, δεν ήταν σίγουροι αν ανήκει στον Γκιούντερ ή σε κάποιο άλλο άτομο της αποστολής του 1962.
Την 17η Ιουλίου του 2005, 3 Πακιστανοί ορειβάτες βρίσκουν τα λείψανα ενός ατόμου κοντά στα 4.300 μέτρα, σημείο δηλαδή που ο Ρέινχολντ πίστευε ότι έπεσε ο αδερφός του. Ο ίδιος επέστρεψε στο σημείο και αναγνώρισε την πότα του. Φήμες λένε ότι την πήρε ο ίδιος μαζί με τα οστά που είχε μέσα. Στις 21 Οκτωβρίου του ίδιου έτους, μετά από ανάλυση των δειγμάτων, οι επιστήμονες από το Πανεπιστήμιο του Ίνσμπρουκ κατέληξαν στο συμπέρασμα ότι τα λείψανα ανήκανε στο Γκιούντερ. Τα στοιχεία αυτά δικαίωναν την εκδοχή του Ρέινχολντ. Παρ' όλα αυτά, οι αντιδικίες δεν σταμάτησαν ποτέ. Αν βρίσκεται ενδιαφέρον σε τέτοιου είδους ιστορίες από τα βουνά, μην παραλείψετε να κάνετε μια εγγραφή στο κανάλι και ένα like στο βίντεο, ώστε να μας ενισχύσετε να κάνουμε ακόμα περισσότερα βιντεάκια στο μέλλον. Τα λέμε ξανά σε 2 εβδομάδες.